Ο βιαστής και δολοφόνος που έγινε Άγιος. Ο Όσιος Ιάκωβος ήταν ένας αναχωρητής που ζούσε για 15 χρόνια ασκούμενος σκληρά σε μια σπηλιά κοντά σε μια κομμόπολη που ονομαζόταν Πορφυριώνη. Ήταν τόσο αυστηρός και ικανός που κάποτε συνέβη το εξής. Μια ομάδα ανεδών ανθρώπων θέλησε να τον περιπέξει και πλήρωσαν μια πόρνη να τον επισκεφτεί. Εκείνη πράγματι μπήκε ορμητικά στη σπηλιά του, παρακινώντας τον να αμαρτήσει μαζί της. Ο Όσιος έμεινε ψύχρεμος, τη δίδαξε και κατάφερε να την κάνει να μετανοήσει για τις πράξεις και τον βίο της. Κανένας άνθρωπος όμως δεν μπορεί να μείνει απρόσβλητος από τις επιθέσεις του πειρασμού και αυτό θα πρέπει να το θυμούνται διαρκώς, κυρίως εκείνοι που νομίζουν ότι είναι σταθερά ενάρετοι. Συνέβη λοιπόν το εξής. Ένας μεγάλος άρχοντας της περιοχής είχε μία κόρη που ταλαιπωρούνταν από δαιμόνιο και την πήγε στον Όσιο να τη γιατρέψει. Ο ασκητής Άγιος όντως την απάλλαξε από αυτό, αλλά ο πατέρας της ήθελε να την αφήσει στο σπήλαιο μαζί του, φοβούμενος μήπως το δαιμόνιο επιστρέψει. Μάλιστα, άφησε στον Όσιο και τον γιο του επίσης, θέλοντας από ευλάβεια να δώσει στα παιδιά του το καλύτερο δυνατό πρότυπο διαπαιδαγώγησης. Κάποτε όμως, ο εγκρατής ασκητής, αυτός που μπόρεσε να αντισταθεί παλιότερα στον πειρασμό της πόρνης γυναίκας, δεν κατάφερε να συγκρατηθεί και όρμησε στην κοπέλα και τη βίασε. Θολωμένος δε από το πάθος του και φοβούμενος το σκάνδαλο που θα ξεσπούσε εναντίον του, σκότωσε το ίδιο το κορίτσι αλλά και τον αδελφό της για να μην αποκαλύψουν την πράξη του. Στη συνέχεια πέταξε τα πτώματά του σε έναν ποταμό του τόπου εκείνου. Πλήρως απελπισμένος εγκατέλειψε τη σπηλιά του και αποφάσισε να επιστρέψει στον κόσμο. Στον δρόμο όμως συνάντησε έναν μοναχό, ο οποίος το συμβούλευσε να ασκηθεί ακόμη σκληρότερα για να εξηλαιωθεί στα μάτια του Θεού. Κλείστηκε λοιπόν σε έναν τάφο και εκεί έμεινε προσευχόμενος και κακοπαθώντας. Ο Θεός δεν θέλησε να τον αφήσει χωρίς σημάδι αποδοχής της μετάνοιάς του και ακολούθησε το εξής γεγονός. Στην Πορφυριώνα έπεσε μεγάλη ξηρασία και ο επίσκοπος πληροφορήθηκε ότι μόνο αν δεχόταν ο Ιάκωβος να προσευχηθεί θα ξανάβρεχε και πάλι. Έτσι, ο επίσκοπος μετέβη στον τόπο της άσκησης του Ιακώβου, παρακαλώντας τον να προσευχηθεί. Εκείνος δέχτηκε και οι ουρανοί έριξαν το πολύτιμο νερό τους και μαζί το εξίσου πολύτιμο σημάδι ότι ο Θεός δέχεται τη μετάνοια του αμαρτήσαντος οσοδήποτε βαρύ κι αν είναι το παράπτωμά του. Ο Ιάκωβος μετά από το ευίωνο σημείο πρόσθεσε κι άλλους σκόπους στον εγκλισμό του και παρέδωσε το πνεύμα στον Κύριο ζώντας για μια δεκαετία συνολικά στην κατάσταση αυτής της έσχατης κακοπάθειας. Να έχουμε, αδέλφια μου, όλοι μας την πρεσβεία και την ευχή του Αγίου μας Ιακώβου. Αν σου άρεσε το βιντεάκι, κάνε like, εγγραφή στο κανάλι, ενεργοποίησε από το καμπανάκι να σου έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις και μπορείς να μοιραστείς το βίντεο και με τους φίλους σου. Ο Θεός και η Παναγία μας μαζί σου.